Αν σχεδιάζετε ή ανακαινίζετε δωμάτια ξενοδοχείου, short-term rental ή ακόμα και ακινήτων, μην επιμεληθείτε μόνο το design. Τα αρνητικά reviews που διαπιστώνουμε στα υπνοδωμάτια δεν είναι λόγω έλλειψης αισθητικής, αλλά λόγω έλλειψης λειτουργικότητας. Εφαρμόστε τα 5 παρακάτω σημεία που έχουμε αξιολογήσει ως τα πιο βασικά για να πετύχετε θετικά reviews και επισκέπτες οι οποίοι πραγματικά αναζωογονήθηκαν στο χώρο σας. Πρώτον, το σωστό στρώμα και η σχέση κρεβάτι-στρώματος. Δεύτερον, η ηχομόνωση. Τρίτον, ο διπλός φωτισμός και οι μπρίζες. Τέταρτον, η αποθήκευση και οι πάγκοι. Και πέμπτον, οι κουρτίνες. Επιλέγουμε όχι ένα τυχαίο στρώμα, αλλά ένα ποιοτικό στρώμα, μέσης κυρίως σκληρότητας, γιατί στα hospitality projects προσπαθούμε να πετύχουμε το μέσο όρο από συνήθειες ύπνου και από το σώμα των επισκεπτών μας. Επίσης, πολύ προσοχή στο συνολικό ύψος στρώματος και κρεβατιού στα 40 έως 50 εκατοστά, προκειμένου να διευκολύνουμε τον επισκέπτη να σηκωθεί άνετα από το κρεβάτι. Η ηχομόνωση δεν αφορά αποκλειστικά τους τοίχους, είναι ένας συνδυασμός πραγμάτων όπως είναι τα υλικά του δαπέδου, τα κουφώματα, τα μαλακά στοιχεία, ακόμα και κουρτίνες, τα υφάσματα επίπλωσης, το κεφαλάρι του κρεβατιού, ακόμα και αυτά συγκρατούν και δεν αντανακλούν τον ήχο. Πόρτα να μην είναι πούφια εσωτερικά, δηλαδή συμπαγή, τα κουφώματα να είναι στεγανά και κυρίως ανοιγόμενα και όχι σειρώμενα. Ξεχάστε το κεντρικό φωτιστικό οροφής. Το 2026 οι επισκέπτες θέλουν layered φωτισμό, φωτισμό δηλαδή σε επίπεδα, ambient φωτισμό, φωτισμό ατμόσφαιρας, γενικό φωτισμό, task φωτισμό για μικροεργασίες και ανάγνωση και night light, δηλαδή φωτισμό, ο οποίος θα είναι το βράδυ, θα δημιουργεί όδευση και κίνηση χωρίς να τους τυφλώνει. Μπρίζες παντού, πολλές μπρίζες γιατί οι συσκευές είναι πολλές, USB μπρίζες και C-type μπρίζες, κρύβοντας όλη αυτή την ακαλέσθητη καλωδίωση. Εφαρμόζουμε απαραίτητα έναν πάγκο για τις βαλίτσες, κάτι σαν μια μπαγκαζιέρα, στους 50 πόντους από το έδαφος, αποφεύγοντας έτσι τη φθορά και του δαπέδου και των τοίχων. Ντουλάπες όσο το δυνατόν περισσότερες, με βάθος 60 εκατοστών, μεγάλος αριθμός από κρεμάστρες και όσο το δυνατόν επιφάνειες οι οποίες μπορούν να τοποθετήσουν backpacks, laptops και αντικείμενα προσωπικής και καθημερινής χρήσης. Το να μπορούμε να ελέγξουμε το πώς μπαίνει ο φυσικός φωτισμός μέσα στο υπνοδωμάτιο είναι πολύ μεγάλη σημασία. Γι' αυτό και θα εφαρμόσουμε συσκότηση με 100% blackout ή αλλιώς με ένα συνδυασμό λεπτής και ντυμάου κουρτίνα σε 2 επίπεδα. Πολύ προσοχή θέλει η τοποθέτηση του κουρτινόξυλου γιατί η απόστασή του από τον τοίχο μπορεί να δημιουργήσει από τα πλάγια εσοχές στις οποίες μπαίνει ο φυσικός φωτισμός και έτσι θα μπορούμε να πετύχουμε την πλήρη συσκότηση. Το υπνοδωμάτιο δεν θα πρέπει να είναι ένας χώρος απλά ωραία διακοσμημένος. Είναι ο χώρος στον οποίο ο επισκέπτης σας κρίνει σιωπηλά και θα σας βαθμολογήσει. Μπορεί το ωραίο design να τραβάει τα βλέμματα, όμως η πραγματική πολυτέλεια και τα θετικά reviews έρχονται όταν ο επισκέπτης σας θα έχει ξυπνήσει πραγματικά ανανεωμένος.